Λοιπόν, γεια σας παιδιά και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε rank DM2. Έχω ήδη προσπαθήσει 2 φορές και με το που έκανα πέθανα, οπότε έχω κατεβεί 14% τώρα και δεν θέλω να ξαναπεθάνω γιατί βγαίνω από το rank και δεν θα υπάρξει πρώτο βίντεο και θα σβήσω το κανάλι, ξέρω εγώ. Και αυτό μακάρι να μην γίνει. Πέφτει τόσο πολλοί κόσμος που θα γίνει, οπότε καλύτερα να πάω σε αυτό εδώ το σπιτάκι που δεν πέφτει κανένας και μετέχει και να πάω 100% και δεν έχει όπλο. Τέλεια. Και μόλις βρήκα, δεν έλεγα να βρω τίποτα καλύτερο. Λοιπόν, κράτα το. Πίσω το μπασάκι. Α, δεν είναι καθόλου low. Φεύγω. Μπράβο. Όλα αυτά. Είναι πολύ μπατάκι. Ωραία. Ήταν πολύ μποτάκι για να χάσω τόσο πολύ health. Θα βάλω τα δύο τέτοια. Τα βάζουμε εδώ. Ψόφισα. Πρέπει να σκεφτώ τι να κάνω. Η λογική. Τι να περιμένω. Είναι πολύ toxic ρε φίλε το παιδί αυτό. Λοιπόν, θα κάνουμε αυτό. Ωραία, είμαστε έτσι τώρα. Και θα περιμένω ίσως λίγο. Ξέρω. Θα περιμένω λίγο.
κανονικά θα έβγαινα. Είναι... Δεν έχω ιδέα που είναι. Εκεί πέρα. Dead. Δεν ήταν είχε και medkit έτσι. Ίσως αν είχε ένα έπρεπε. Όχι εδώ. Λοιπόν, μια χαρά ρε και αυτό το game, μια χαρά είμαι. Νομίζω. Σιγά μη σου κάνω και teaming ρε. Όχι, ήταν 42 HP, δεν το πιστεύω. Και τώρα θα τα έχει όντως όλα. Κρίμα. Πέμπτη θέση, κομπλέ ήταν. Ίσως δεν έπρεπε να το πάω τόσο, ή εκεί πέρα το headshot το έχω άρφιλε. Κρίμα. Ανεβήκαμε 25%, πήραμε 2, 3, 4, 5, 6 κιλάκια. Όχι 5. Αυτός ο Πετρούκου ήταν πολύ καλός, φίλε. Θα του στείλω friend request. Πετρούκου. Τι!